Λοιπόν, φίλες και φίλοι, καλησπέρα και πάλι σε όλους. Είναι 10 και 22. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη ζωντανή εκπομπή για απόψε, βράδυ Παρασκευής. Εδώ πιστή στο YouTube ραντεβού, στον Κώδικα Μυστήριων, στο Βασίλης Μπαντής, στο κεντρικό μας κανάλι. Όπως σας είπα, αφού σας καλησπερίσω και πάλι, ευχαριστώ πολύ όλους όσοι είστε εδώ από Ελλάδα και εξωτερικό. Να είστε όλοι καλά, φίλες και φίλοι. Θα είναι μια εκπομπή διαφορετική, αλλά στο πνεύμα του Κώδικα Μυστηρίων. Θα φιλοξενήσουμε τον κύριο Ρίγα Βικιώτη. Είναι ένας συγγραφέας με καταγωγή από το Βόλο, ο οποίος όμως βρίσκεται στην Αθήνα και έχει προχωρήσει στη συγγραφή βιβλίων που έχουν κάνει τη διαφορά στον χώρο της επιστημονικής φαντασίας. Έχει βραβευτεί κιόλας και βλέπετε και τη φωτό εδώ που φαίνεται ο συγγραφέας. Αν δεν κάνω λάθος, είναι από κάποια εκδήλωση όπου βραβεύτηκε, θα μας τα πει κιόλας. Και τώρα κυκλοφόρησε την τριλογία που έχει σχέση με την έρευνά του, εντάξει, υπό το πρίσμα της επιστημονικής φαντασίας, σε σχέση με εξωγήινη ζωή και υγρό στοιχείο και θάλασσες. Θα μας τα πει αναλυτικά τώρα στην εκπομπή που θα ακολουθήσει. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον και γίνεται το ενδιαφέρον ακόμη μεγαλύτερο, με δεδομένο ότι κάνουμε πολλές εκπομπές και εμείς για τις αποκαλύψεις σε σχέση με τα UFO-UAP στις ΗΠΑ, όπου τελευταία ειδικότερα διατείνονται κορυφαίοι ερευνητές ότι το θέμα UFO-UAP συνδέεται με τις θάλασσες και ότι αυτά βγαίνουν από τις θάλασσες ή χρησιμοποιούν το νερό ως πύλη. Και είναι κάτι συγκλονιστικό πραγματικά. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Βικιώτη. Μιλάμε και στο ελληνικό. Ρίγα, καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Καλησπέρα Βασίλη, καλησπέρα τους ακροατές. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τα είπες πάρα πολύ καλά. Έτσι είναι ακριβώς τα πράγματα. Μια σειρά 3 βιβλίων, το σημάδι της σταγόνας, η οποία κινείται στο όριο. Εκεί που δηλαδή η πραγματικότητα συναντά τη φαντασία. Η επιστημονική φαντασία, όπως γνωρίζουμε όλοι, δεν είναι απλώς ένα σκηνικό έτσι, με διαστημόπλια, προηγμένες τεχνολογίες κτλ. Αλλά για μένα είναι ο καθρέφτης ο οποίος είναι στραμμένος στο μέλλον μας. Ένα μέλλον που είναι, πιστεύω, πιο κοντά από όσο φανταζόμαστε, Βασίλη. Ναι. Πες μας λίγο, όπως είπα, καταρχάς εδώ στη φωτογραφία που φαίνεσαι, είναι από κάποια εκδήλωση παρουσίασης όπου βραβεύτηκες παράλληλα. Ναι, εδώ έχω τη δοκιμασία, είναι το πρώτο μέρος της σειράς, η οποία βραβεύτηκε με πρώτο βραβείο Everly, καλύτερο βιβλίο επιστημονικής φαντασίας για το 2022. Η βράβευση έγινε στο Fantasy Festival, στο μεγαλύτερο φεστιβάλ του φανταστικού που γίνεται κάθε χρόνο στο Περιστέρι, και οι αναγνώστες με τίμησαν με το να μου δώσουν το πρώτο βραβείο, την πρώτη θέση. Μάλιστα. Τώρα όμως, μιλήσαμε πριν προγραμματίσουμε αυτή την εκπομπή για τη νέα σου τριλογία η οποία έχει κυκλοφορήσει. Ναι, το πρώτο μέρος και το δεύτερο, η δοκιμασία και η επανεκκίνηση αντίστοιχα κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Λυκόφος, και το τρίτο μέρος της τριλογίας κυκλοφόρησε μόλις τον Απρίλη από τις εκδόσεις 121 λέξεις. Και βέβαια, Βασίλη, δεν σταματάμε εκεί. Γράφουμε και το prequel, έτσι, συνεχίζουμε. Το τι έγινε πριν από όλα αυτά. Ναι. Ποιος είναι ο τίτλος της τριλογίας, είπες? Το σημάδι της σταγόνας. Το σημάδι της σταγόνας, μάλιστα. Και όπως είπα, η ανάπτυξη του θέματος είναι σίγουρα μεγάλη, αλλά και στο επίκεντρο, υπό το πρίσμα της επιστημονικής φαντασίας, είναι αυτό που είπα. Δηλαδή, ουσιαστικά καταλήγεις να μιλάς για εξωγήινους που βρίσκονται στις θάλασσες και όχι μόνο. Για πες μας τώρα, λοιπόν. Ναι, το πιστεύω μου, Βασίλη, είναι ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Μέσα από την τριλογία, στην οποία αναπτύσσονται δεσμοί οικογένειας και σχέσεις φιλίας, αυτό είναι η διαφοροποίηση που κάνει με κάποια άλλα βιβλία επιστημονικής φαντασίας. Προσπαθούμε να είναι μια αλληγορία για τη συλλογική μας συνείδηση, να το πω έτσι. Μέσα από τα βιώματά μας, ως ανθρώπινα μάλλον καλύτερα όντα, και με τη συνύπαρξη κάποιων άλλων οντοτήτων τους οποίους δεν γνωρίζουμε, έτσι, έχει φτιαχτεί αυτή η ιστορία που θέλει να δείξει ότι δεν υπάρχουμε μόνο εμείς. Μου φαίνεται αδιανόητο να υπάρχει μόνο η ανθρώπινη οντότητα. Ναι.
σαν ζωή. Ναι, νομίζω το θέτεις πολύ σωστά, δεν το συζητάμε αυτό. Είναι κάτι το οποίο χρόνια το θέτουν στις κουβέντες και στις αναλύσεις και, όπως είπα, εξειδικευμένοι ερευνητές. Τώρα τι γίνεται, επειδή το παρακολουθώ το θέμα πάρα πολύ και κάνω ειδικές εκπομπές όλα αυτά τα χρόνια, δεν χάνουμε εξελίξεις και με κορυφαίους ομιλητές και καλεσμένους εδώ στον Κώδικα Μυστηρίων. Οι κορυφαίοι ερευνητές στο εξωτερικό θέτουν το θέμα UFO εξωγήινη, UAP όπως τα λένε πλέον στην Αμερική, αν και δεν τα λένε μόνο οι Αμερικάνοι, αυτά τα λένε και οι Ρώσοι, οι Κινέζοι και άλλοι, ως προς το εξής, ότι πρέπει να μιλάμε πλέον για εξωδιαστατικά όντα, τα οποία δεν είναι πολύ μακριά ενδεχομένως άλλους πλανήτες, αλλά είναι σε παράλληλη πραγματικότητα και ανοίγουν ένα πόρταλ, σαν να ανοίγουμε μια πόρτα και να έρχονται στον κόσμο για να εκλαϊκευμένα, και ότι μπορεί να χρησιμοποιούν το νερό, τις θάλασσες, ως πύλη. Ναι, ισχύει αυτό που λες, Βασίλη. Καταρχήν υπάρχουν πολλές θεωρίες περί Ανταρκτικής, έτσι. Ναι. Ότι υπάρχουν υπόγειες βάσεις, διάφοροι, μάλλον το πω, οντότητες οι οποίες είτε βρίσκονται εκεί, είτε επισκέφτηκαν την Ανταρκτική, και υπάρχουν και κάποια στοιχεία τα οποία μπορούμε να υποθέσουμε ότι το αποδεικνύουν αυτό. Ναι. Λοιπόν, ναι. Υπάρχουν ακόμα θεωρίες ότι υπήρξαν άνθρωποι που έχουν έρθει και σε επαφή με εξωγήινους, έτσι. Το νερό παίζει σημαντικό ρόλο. Παίζει σημαντικό ρόλο και είναι και αυτό που αναφέρω εγώ. Όλα στην τριλογία όλα ξεκινάνε από την πόλη μας, από την πόλη του Βόλου, στον Παγκασιτικό κόλπο, έτσι, με εξωγήινες βάσεις υποθαλάσσιες στον Παγκασιτικό. Έτσι ξεκινάει η ιστορία και αναπτύσσεται και εκεί τελειώνουν και όλα. Λοιπόν, τώρα... Άρα λοιπόν στο βιβλίο μιλάς ουσιαστικά για βάσεις που, όπως είπες, απλώνονται στον Παγκασιτικό υποθαλασσίος. Μήπως παίζει και η Γορίτσα μέσα, ο λόφος της Γορίτσας? Ο λόφος της Γορίτσας δεν παίζει όμως το Πήλιο και χωριά του Πηλίου. Το Πήλιο, το οποίο τιμολογικά είναι πύλη ηλίου, λένε. Έτσι. Παίζει πάρα πολύ αυτό και χωριά του Πηλίου. Έτσι. Δίνω τη δικιά μου διάσταση. Βασικά, η βασική, να το πω έτσι, εξωγήινη οντότητα στο βιβλίο είναι η Αρτιξιανή. Είναι από τον πλανήτη Άρτιξ και είναι μέδουσες. Έβαλα δύσκολα στον εαυτό μου, μπορώ να σου πω, και επέλεξα τη μέδουσα ως κατά βάση σαν πρωταρχική μορφή, γιατί έχουμε δει ότι έχουν μάλλον ανακαλύψει επιστήμονες ότι η πρώτη μορφή ζωής από μικροοργανισμούς κλπ. Ήταν η μέδουσα, η κοινή μέδουσα. Λοιπόν, και προσπάθησα, ζόρισα τον εαυτό μου, να το πω έτσι, εξωγήινη οντότητα με τη μορφή μέδουσας, η οποία βρίσκεται εδώ, πώς θα μπορούσε να πάρει την ανθρώπινη μορφή για να μπορεί να ζει ανάμεσά μας. Αυτό ήταν ένα μεγάλο στοίχημα που κέρδισα με τον εαυτό μου, κάνοντας τις μέδουσες ανθρωποειδή. Ναι. Και γενικότερα πες μας τώρα για την πλοκή, λοιπόν. Πώς ξεκινά, τι συμβαίνει μετά? Λοιπόν, καταρχήν οι πρωταγωνιστές του έργου είναι μια πενταμιλής οικογένεια. Ναι. Έτσι, η οποία ζει στο Βόλο, πατέρας στρατιωτικός, με 3 παιδιά, ο οποίος ανακαλύπτει κάτι το οποίο δεν το χωρούσε ο νους. Ανακαλύπτει ότι ζούμε ανάμεσα σε εξωγήινες οντότητες. Ναι. Δεν θα σου κάνω spoiler για το έργο. Είναι, πώς να το περιγράψω τώρα, είναι μια πλοκή η οποία παίζει ουσιαστικό ρόλο και μεγάλο ρόλο η σύζυγος. Θα πω μόνο αυτό, παίζει η σύζυγος του άντρα, και πάνω γύρω από αυτή την οικογένεια εξελίσσεται μία ιστορία που σιγά σιγά απλώνεται, φτάνοντας στο σημείο αυτή η οντότητα, οι Αρτιξιανοί, να πρέπει επιτέλους να φανερωθούν, να δείξουν το ποιοι είναι πραγματικά και ποιος είναι ο σκοπός τους που έχουν έρθει εδώ. Οι οποίοι ζουν στη θάλασσα.
Και έρχονται σε επαφή με τους ανθρώπους ή όχι? Δεν σε άκουσα. Οι οποίοι ζουν στη θάλασσα και έρχονται σε επαφή με τους ανθρώπους. Βεβαίως έρχονται σε επαφή με τους ανθρώπους, ζουν στη θάλασσα και θα σου εκμυστηριευτώ θα σου δώσω ως παράδειγμα θα κάνω ένα έτσι μικρό spoiler, το τρίγωνο των Βερμούδων, ας πούμε, στο οποίο έχουν αναπτυχθεί πολλές θεωρίες πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί χάνονται αεροσκάφη, γιατί χάνονται καράβια κτλ. Εκεί υπάρχει μια τέτοια βάση. Η βάση η οποία θα μπορεί, μάλλον όχι θα μπορεί, η βάση η οποία μπορεί και εχμαλωτίζει τον άνθρωπο, να το πω έτσι, για να μπορέσει να τον μελετήσει και να βρει τον τρόπο, τη φόρμουλα η οποία θα μπορέσει να της δώσει την ανθρωπόμορφη μορφή. Αλλιώς δεν μπορούν, αν δεν βγουν έξω στην στεριά, ο πλανήτης τους καταρχήν αποτελείται μόνο από νερό, ο Άρκτικς, έτσι. Έπρεπε να ψάξουν να βρουν ένα πλανήτη ο οποίος να είναι κάπως αντίστοιχος με το δικό του. Η Γη, όπως ξέρουμε, αποτελείται από 94% νερό. Ναι. Οπότε ήταν ιδανικός πλανήτης για αυτούς. Όμως δεν θα μπορούν να κάνουν κάτι παραπάνω αν δεν μπορέσουν να βγουν στη στεριά, να το θέσω έτσι. Οπότε για να επιτευχθεί αυτό θα πρέπει να βρουν τη φόρμουλα να μπορέσουν να πάρουν την ανθρώπινη μορφή. Μάλιστα. Τώρα, τι είναι αυτό που σε οδήγησε στο να δημιουργήσεις αυτή την μπλοκή και να συνδυάσεις εξωγήινη ζωή με νερό και θάλασσα? Δηλαδή, έπαιξε κάτι ρόλο ίσως σε σχέση με αυτό που είπα και εγώ, ή ως έμπνευση του είχες έτσι απλά και μόνο? Πολύ καλή ερώτηση. Όχι, έπαιξε ρόλο αυτό που είπες. Είναι πολύ καλή ερώτησή σου. Εγώ συνεχίζω να διαβάζω ελληνική και διεθνή βιβλιογραφία σχετικά με τις επιστήμες, τη βιολογία. Μου αρέσει πολύ η αστρονομία, η προϊστορική ανθρωπολογία. Μ' αρέσει το ανεξήγητο πάρα πολύ και μ' αρέσει, ψάχνω απαντήσεις, οι οποίες είναι δύσκολο να δοθούν, και έδωσα την δική μου, ας το πούμε, πινελιά στο πώς μπορεί ο άνθρωπος να έχει δημιουργηθεί ή με τι πορεύεται στη ζωή του. Με ποιους πορεύεται στη ζωή του και τι είναι αυτό που θέλει να καταφέρει. Η έννοια της ζωής δηλαδή. Γιατί υπάρχουμε, γιατί ζούμε, ποιος είναι ο σκοπός μας εδώ. Και γιατί, η καλύτερη ερώτηση για μένα, γιατί να είμαστε μόνο εμείς. Εγώ αυτό είναι που πιο πολύ κρατάω. Γιατί να είναι μόνο ο άνθρωπος. Και δεν μιλάω μόνο για τη Γη, μιλάω γενικά για το σύμπαν, μιλάω γενικά για άλλους πλανήτες, μιλάω γενικά για άλλη ζωή. Ναι. Εσύ λοιπόν μέσα από την έρευνα που έχεις κάνει λες ότι είναι σίγουρο πως μας έχουν επισκεφτεί στο παρελθόν εξωγήινες μορφές ζωής, δηλαδή όλα αυτά που αναφέρουν οι μυθολογίες, για παράδειγμα, οι Ολύμποι που λέει η ελληνική μυθολογία, οι Ανουνάκοι που λέει η Σουμερο-Βαβυλώνη. Μπράβο. Βασίλη, κοίταξε να δεις. Σίγουρο δεν είναι τίποτα. Με σιγουριά δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Όμως δεν μπορούμε και να πούμε ότι δεν έχει γίνει. Ή ότι δεν θα γίνει στο μέλλον. Ή ότι υπάρχει ήδη τώρα κάτι. Με σιγουριά σίγουρα δεν μπορεί να πει κάποιος κάτι. Αλλά ποιος μπορεί εμένα να μου εγγυηθεί ότι δεν υπήρξε, υπάρχει ή θα υπάρχει. Δεν νομίζω ότι μπορεί κάποιος να το εγγυηθεί αυτό. Ναι. Και όσο δεν βρίσκονται απαντήσεις, τόσο πιο πολύ οι έρευνες θα προχωρούν. Ναι, θεωρείς ότι οι κυβερνήσεις, ίσως με το μυθιστορηματικό τρόπο και την επιλογή επιστημονικής φαντασίας να το δίνεις και στο βιβλίο σου, δεν ξέρω, ίσως οι κυβερνήσεις θεωρείς ότι μας έχουν κρύψει ή συνεχίζουν να μας κρύβουν πράγματα σε σχέση με τις αποκαλύψεις για τους εξωγήινους? Ναι, πιστεύω πως υπάρχει κάτι τέτοιο που λες. Ναι. Νομίζω πως υπάρχει κάτι τέτοιο. Σίγουρα δεν μας τα λένε όλα. Το προσεγγίζεις καθόλου μέσα από το βιβλίο σου αυτό? Όχι απ' έξω, Βασίλη, το φέρνω. Ναι. Το φέρνω απ' έξω ότι ναι, κάτι υπάρχει, κάτι κρύβεται, το οποίο δεν θέλουν να το βγάλουν προς τα έξω. Ναι. Για τους δικούς τους λόγους. Μάλιστα. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να πούμε για το βιβλίο? Δεν ξέρω, ίσως να μην θες ακόμα να πεις περισσότερα. Κοίταξε, όχι. Εντάξει, σίγουρα spoiler δεν θα κάνω. Είναι ένα βιβλίο, όπως είπα, φαντασίας, επιστημονικής φαντασίας. Ένα βιβλίο πιστεύω διαφορετικό από τα άλλα, όπως προείπα, γιατί δεν είναι, ας πούμε, το Star Wars με τις συνεχείς μάχες, συνεχείς πολέμους. Έχει νόημα, νομίζω.
είναι αυτό που αγάπησε το αναγνωστικό κοινό και κάτι το διαφορετικό. Και θέλω να σου πω ότι στο δικό μου το έργο η επιστημονική φαντασία δεν είναι διαφύγη από την πραγματικότητα, να σου το πω έτσι. Είναι ένας τρόπος να δούμε την πραγματικότητα με νέα μάτια. Έτσι, γι' αυτό και σου είπα ότι παντρεύω το φανταστικό με το καθημερινό. Πιστεύω, Βασίλη, ότι εκεί βρίσκεται το κλειδί. Το αλόκοτο δηλαδή να αγγίζει την απλότητα της ζωής, παιδί μου, και το πιστευτό να μοιάζει ξένο, κάπως έτσι. Εκεί νομίζω ότι είναι το κλειδί. Ναι. Αυτό νομίζω. Μάλιστα. Τώρα, ναι. είχα μια φωτογραφία λίγο πριν από ένα πείραμα που έγινε παλιότερα στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν ακόμη συνεχίζεται. Το πείραμα Νέστορ. Από τους Ρώσους στην Πύλο, στα νυχτά της Πύλου, εκεί που έχει καταγραφεί ότι υπάρχει πολύ μεγάλο βάθος. Και μάλιστα το είχαν σε ζωντανή σύνδεση πριν από αρκετά χρόνια, live σύνδεση και ρεπορτάζ στα κρατικά κανάλια και όχι μόνο. Και αυτό αφορούσε την έρευνα σε σχέση με τα νετρίνα, τα οποία είναι στοιχεία τα οποία μας έρχονται από το εξώτερο σύμπαν και έχουν σχέση με τον ήλιο. Ναι. Και το διερευνούσαν οι Ρώσοι γενικότερα, πράγμα που καταδεικνύει ότι έχουμε πολλά ακόμη να μάθουμε από τις θάλασσες, χώρους όπως είναι το τρίγωνο των Βερμούδων, που υπάρχουν και άλλοι στον πλανήτη με μυστήριο. Και επίσης ξέρουμε ότι την ώρα που μας μιλάνε για την κατάκτηση του διαστήματος, υπάρχουν τόσα πολλά που δεν γνωρίζουμε για τις θάλασσές μας. Δηλαδή η άβυσσος των θαλασσών παραμένει ανεξερεύνητη. Αυτό έπαιξε ρόλο ίσως στο να μπει σε αυτή τη λογική, να αρχίσει να συνδέεις μυθιστορηματικά. Σημαντικό, έπαιξε σημαντικό ρόλο, Βασίλη. Και είναι αλήθεια αυτό που λες, ότι οι θάλασσές μας είναι ανεξερεύνητες. Είναι αλήθεια αυτό που λες. Και όσο ψάχνουμε, τόσα βρίσκουμε. Ναι, είναι πολύ σωστό αυτό που λες. Είναι πολύ σωστό αυτό που λες. Τώρα, σε σειρά, ποιο συγγραφικό σου έργο είναι αυτό? Δηλαδή, έχεις γράψει και άλλα βιβλία πολλά στο παρελθόν. Αυτό είναι το όχι, Βασίλη, ήταν η πρώτη μου προσπάθεια που έκανα. Όπως σου είπα, η δοκιμασία πήρε το πρώτο βραβείο Everly και την επόμενη χρονιά η επανεκκίνηση πήρε τη δεύτερη θέση. Τώρα, όπως είπα, έκανα την έκδοση του τρίτου μου βιβλίου, του Κικαιώνας. Εδώ είναι, η οποία παρουσίαση θα κάνουμε και στο Βόλο, να σου πω. Ετοιμάζουμε μια παρουσίαση. Για την τριλογία λες τώρα. Ορίστε. Την παρουσίαση στο Βόλο είναι για την τριλογία, η παρουσίαση στο Βόλο. Η παρουσίαση στο Βόλο θα γίνει για την τριλογία, ναι, και για τα 3 βιβλία. Ετοιμάζουμε μαζί με τις εκδόσεις 121 λέξεις μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση, η οποία αρχές Σεπτεμβρίου, ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες δεν έχω, και πιστεύω θα είναι καλό για τον κόσμο να έρθει να παρακολουθήσει, να συζητήσουμε, να πούμε πράγματα αυτά που μας ενδιαφέρουν περί επιστημονικής φαντασίας, περί θεωριών συνωμοσίας και ό,τι άλλο θέλει ο κόσμος. Ναι. Τώρα αυτή τη στιγμή γράφω το prequel από όλα, αυτό που έγινε πριν απ' όλα. Μάλιστα. Όσα αναφέρω στα 3 βιβλία. Ωραία, δεν κάνει spoiler, αλλά στο τέλος καταλήγει, ας πούμε, θετικά για την ανθρωπότητα το θέμα των εξωγήινων στη θάλασσα? Ναι. Καταλήγει θετικά, θα σου το πω αυτό, γιατί ήταν αυτό έψαχνα να βρω και το πέτυχα, να σου το πω, Βασίλη. Ναι, καταλήγει θετικά για την ανθρωπότητα, γιατί προσθέτω ένα στοιχείο στον άνθρωπο, στην ανθρώπινη οντότητα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, μην με ρωτήσεις, το οποίο νομίζω στοιχείο μπορεί ίσως να μην το έχει καμία άλλη εξωγήινη οντότητα. Είναι το στοιχείο της αγάπης και της δύναμης. Στο μυαλό μου έχω τις οντότητες, τις εξωγήινες οντότητες, ότι παλεύουν για τις αυτοκρατορίες τους, να δυναμώσουν, να κατακτήσουν πλανήτες, να κατακτήσουν λαούς άλλους. Και εδώ εμείς τους δείχνουμε με τον τρόπο μας ότι δεν είναι μόνο αυτό η ζωή. Στη ζωή υπάρχουν και άλλα πράγματα εκτός από αυτό. Ναι, τώρα έχεις κάποια άλλα στοιχεία σε σχέση με τις θάλασσες, με αφορμή αυτό που είπα πριν, ότι παραμένει ένα τεράστιο κομμάτι ανεξερεύνητο των θαλασσών και της αβύσσου των θαλασσών? Έχεις καταλήξει σε κάποια άλλα συμπεράσματα? Ας πούμε, να φέρω ένα άλλο παράδειγμα. Υπάρχουν πάρα πολλοί, και υπάρχουν και επιστημονικές έρευνες που λένε για το χταπόδι, για παράδειγμα,
Ότι το χταπόδι δεν είναι ένας οργανισμός από τη γη. Ναι, ότι είναι εξωγήινη μορφή. Ναι. Βασίλη μου, δεν έχω επεκταθεί τόσο πολύ. Δεν ήθελα να σταθώ πολύ δηλαδή, δεν κάνω στο βιβλίο μου, δεν κάνω ανάλυση, να σου το πω έτσι. Ναι, κατάλαβα. Καταλαβαίνεις, δεν ήθελα να σταθώ. Είναι μυθιστόρημα. Δηλαδή, ήθελα πιο πολύ να σταθώ στην ιστορία, κατάλαβες, σαν ιστορία. Με αυτά τα στοιχεία που σου είπα, είτε αυτό λέγεται τρίγωνο Βερμούδων, είτε λέγεται Μάτσου Πίτσου, πυραμίδες της Αιγύπτου, δηλαδή φαινόμενα τα οποία υπάρχουν και δεν υπάρχουν εξήγησεις. Ναι. Έτσι. Υπάρχουν και δεν υπάρχουν εξήγησεις. Κάτι σίγουρο δεν έχει βγει. Να πει ότι ξέρεις κάτι, ναι, ότι το τρίγωνο των Βερμούδων, ρε παιδί μου, γίνεται γιατί είναι αυτό. Ναι, υπάρχουν θεωρίες ότι ναι, μπορεί να είναι αυτό, μπορεί να είναι το άλλο, αλλά κάποιος να βγει πέρα από τον, δεν θυμάμαι και το όνομά του, ένας Αυστραλός νομίζω, επιστήμονας, το είχε καταρρύψει αυτό το 2017, τον μύθο αυτό, ότι, και το είχε στηρίξει στο ότι τα μυστήρια αυτά που γίνονταν στο τρίγωνο των Βερμούδων οφείλονταν πιθανότατα σε ανθρώπινα λάθη, έτσι, λόγω των κακών καιρικών συνθήκων. Λοιπόν, αλλά είναι δεν μπορείς να μου το αποδείξεις όμως αυτό. Έτσι. Ναι. Αυτό είχε πει αυτός τότε. Δεν θυμάμαι το όνομά του, τώρα μου διαφέρει το όνομά του. Και οπότε σε τέτοια φαινόμενα προσπάθησα εγώ να δώσω τη δική μου εκδοχή, τι θα μπορούσε να συμβαίνει είτε στο τρίγωνο των Βερμούδων, είτε όπως προείπα στο Μάτσου Πίτσου, είτε στις πυραμίδες των. Δίνω τις δικές μου εκδοχές. Το τι μπορεί να συμβαίνει και το τι μπορεί να είναι αυτά τα φαινόμενα που υπάρχουν πάνω στη γη. Μάλιστα. Από μικρός είχες γενικότερα την τάση αυτή να ασχολείσαι με το θέμα εξωγήινη και επιστημονική φαντασία ή όχι? Όχι, Βασίλη, δεν την είχα από μικρός. Μεγαλώνοντας ξεκίνησα να αναρωτιέμαι. Όπως πιστεύω όλοι μας, κάποτε έχουμε αναρωτηθεί, είμαι άνθρωπος, ας πούμε, γιατί δεν είμαι ένα άλλο ζώο, γιατί εγώ μπορώ να μιλάω και το άλογο δεν μιλάει. Ερωτήματα τα οποία πιστεύω όλοι έχουν κάνει στον εαυτό τους, και από εκεί και πέρα ξεκίνησα σιγά σιγά να διαβάζω κάποια βιβλία, να δω, όχι ότι η αλήθεια είναι ότι όχι ότι κατέληξα κάπου, να σου το πω έτσι. Όταν λέω κατέληξα κάπου με σιγουριά ότι ναι, ξέρεις, αυτό είναι. Παρ' όλα αυτά το ψάχνω ακόμη, μου αρέσει αυτό, να σκαλίζω πράγματα, και ειδικά πράγματα τα οποία κανείς δεν μπορεί να δώσει αυτές τις απαντήσεις. Ναι. Μάλιστα. Τώρα πες μας για την παρουσίαση. Καταρχάς το βιβλίο τώρα έχει κυκλοφορήσει, τριλογία, όχι? Ναι. Το βιβλίο κυκλοφορεί. Πού μπορούν να το βρουν οι ενδιαφερόμενοι και ποιον εκδόσεων? Η δοκιμασία κυκλοφόρησε το 22, η επανεκκίνηση το 23. Με διαφορά μιας χρονιάς. Τα δύο αυτά βιβλία, τα δύο πρώτα βρίσκονται στις εκδόσεις Λυκόφος. Είναι από τις εκδόσεις Λυκόφος. Ενώ το τρίτο, εκδόσεις Λυκόφος. Λυκόφος, μάλιστα. Λυκόφος, ναι. Ενώ το τρίτο βιβλίο κυκλοφόρησε, όπως σου είπα, τον Απρίλιο που μας πέρασε, από τις εκδόσεις 121 λέξεις. Μπορούν να το βρουν στο ηλεκτρονικό κατάστημα του εκάστοτε εκδοτικού οίκου, ακόμα και σε βιβλιοπωλεία, μεγάλα βιβλιοπωλεία, και να το παραγγείλουν όποιος ενδιαφέρεται. Τώρα θα γίνει παρουσίαση στο Βόλο, για πες μας λίγο γι' αυτό. Προετοιμάζουμε θέλω να πιστεύω, μεγάλο event, να παρουσιάσουμε όλη την τριλογία, γιατί θα έρθω για πρώτη φορά μετά από κάποια χρόνια στο Βόλο, έτσι, όχι τελευταία. Και έχεις καταγωγή από το Βόλο εντωμεταξύ? Καταγωγή από το Βόλο, γέννημα θρέμα, ναι, από το Βόλο, και ευελπιστώ, να μας έχει ο Θεός πρώτα καλά, ευελπιστώ σε λίγα χρόνια από τώρα να μπορέσω να δω και να μείνω και μόνιμα εκεί. Σκεφτόμαστε για αρχές Σεπτέμβρη, μαζί με τις εκδόσεις 121 λέξεις, να κάνουμε ένα μεγάλο event, μια παρουσίαση της τριλογίας. Ακόμα δεν έχουμε βρει χώρο, δεν έχουμε κατασταλάξει ούτε σε ώρα, αλλά είναι θέμα χρόνου αυτό να γίνει. Και να ενημερώσουμε και τον κόσμο. Ναι.
να μπορέσει να έρθει να μας δει. Μάλιστα. Στα άλλα βιβλία, τώρα αυτό δεν ξέρω αν το έθιξε προηγουμένως, μην το συγκράτησα. Θίγεις θέματα υπό το πρίσμα της επιστημονικής φαντασίας, ας πούμε, και της απόδοσης αυτού του στυλ. Πάλι με εξωγήινη ζωή ή όχι? Ναι, θέλω να σου πω, Βασίλη, εδώ ότι τα βιβλία είναι σειρά. Αν διαβάσεις το πρώτο, δεν μπορείς να διαβάσεις το δεύτερο και αντίστοιχα το τρίτο. Είναι σε σειρά τα βιβλία. Το The Prequel που γράφω τώρα, αν και έχω δυσκολευτεί πάρα πολύ, αλλά θα είναι γραμμένο έτσι, ώστε εσύ που έχεις διαβάσει την τριλογία να σου λυθούν ακόμα περισσότερα, να βρεις μάλλον ακόμα περισσότερες απαντήσεις για τα τρία πρώτα, ενώ εγώ που δεν το έχω διαβάσει, να μπορώ να διαβάσω ένα ξεχωριστό βιβλίο. Ναι, κατάλαβα. Είναι δύσκολο, αλλά πιστεύω θα το καταφέρω. Έχεις ίσως και φωτογραφικό υλικό μέσα ή όχι, ας πούμε? Δεν είναι όχι, φωτογραφικό υλικό, Βασίλη μου, δεν έχω, και θα σου πω το λόγο. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Δεν θέλω να σε περιορίσω. Οι ήρωες δηλαδή που αναφέρω, μπορεί ο καθένας να τους φανταστεί όπως θέλει στο δικό του μυαλό. Νομίζω ότι αν είχα εικόνες θα περιόριζα τη φαντασία του καθενός. Και αυτό δεν θέλω να το κάνω. Μάλιστα. Στο πλαίσιο των παρουσιάσεων, σαν και αυτή που βλέπουμε στη φωτό που βραβεύτηκες, γενικότερα με το κοινό που αλληλεπίδρασες, τι σου μετέφεραν, τι σου έλεγαν? Υπάρχει ενδιαφέρον στην Ελλάδα για την επιστημονική φαντασία ή για θέματα σαν και αυτά που πραγματεύομαι και εγώ στις εκπομπές μου? Τι έχεις εισπράξει γενικότερα? Είναι πολύ καλή η ερώτησή σου. Εγώ θα σου μιλήσω από την πλευρά του βιβλίου, του χώρου του βιβλίου. Καταρχήν, αυτό που συνέβη με τη δοκιμασία για μένα ήταν κάτι το απροσδόκητο. Ο κόσμος αγάπησε το βιβλίο και το αγκάλιασε και μου το έδειξε έμπρακτα, την αγάπη του μου την έδειξε έμπρακτα με την βράβευσή μου. Τώρα, ο αναγνώστης, αυτός που διαβάζει τέλος πάντων, ας πούμε, ο βιβλιοφάγος, να το πω έτσι, εάν είναι 10 άτομα στην Ελλάδα, γιατί μιλάμε για τον ελλαδικό χώρο, να ξέρεις, Βασίλη μου, ότι από τους 10, οι 2 είναι αυτοί που διαβάζουν βιβλία φαντασίας, φαντασίας, και από τους 2 αυτούς, ο μισός είναι αυτός που διαβάζει επιστημονικής φαντασίας. Ναι. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν σου δίνω. Είναι ακριβώς όπως το λέω. Είμαστε πάρα πολύ πίσω, δυστυχώς, σε αυτό το τομέα. Καλά, γενικότερα οι στατιστικές τα τελευταία χρόνια, μάλλον πάνω δεκαετίες, δείχνουν ότι οι Έλληνες δεν διαβάζουν γενικότερα. Ούτε εφημερίδες, ούτε περιοδικά και πόσο μάλλον βιβλία. Όχι, και πόσο μάλλον τέτοια βιβλία. Ναι, όχι, δεν διαβάζουν. Και εδώ να σου πω, Βασίλη, ότι το Fantasy Festival, τη φωτογραφία που λες, που βραβεύτηκα, είναι μια προσπάθεια που γίνεται, είναι τέταρτη, αν θυμάμαι, ή 5η χρονιά. Είναι μια προσπάθεια που γίνεται από μια ομάδα παιδιών οι οποίοι στηρίζουν πολύ το φανταστικό και την επιστημονική φαντασία στην άμα, και οφείλουμε να τους το αναγνωρίσουμε αυτό. Βοηθάνε πάρα πολύ και βλέπουμε αλματώδη ανάπτυξη, αυτό που είπαμε πριν, των αναγνωστών στο να προσεγγίσουν ένα βιβλίο φαντασίας. Αν όχι επιστημονικής φαντασίας, έστω ένα βιβλίο φαντασίας. Έτσι, κάτι το οποίο στο εξωτερικό είναι αυτονόητο, έτσι, δεν το συζητώ. Βλέπετε, δηλαδή, αν μιλήσουμε τώρα, τι να πούμε τώρα, για Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, να πούμε για Harry Potter, να πούμε για, τι να πούμε, που έχουν γίνει, ας πούμε, έτσι, εκατομμύρια αντίτυπα, ας πούμε. Και εμείς εδώ, δυστυχώς, δεν ξέρω, βέβαια. Το θέμα των εξωγήινων τώρα θα γίνει πραγματικότητα σε λίγα χρόνια, με την έννοια ότι θα μας παρουσιάσουν σίγουρα πράγματα οι κυβερνήσεις που θα τρίβουμε τα μάτια μας, με βάση αυτά που έχουν αποκαλυφθεί ήδη. Δηλαδή το θέμα αποκτά πλέον βαρύτητα, δεν είναι στον αέρα. Ναι, είναι σίγουρο αυτό. Είναι σίγουρο αυτό που λες, και κοίταξε να δεις, Βασίλη, μέχρι πότε. Δεν μπορείς. Ο κόσμος ξυπνάει, ενδιαφέρεται, ψάχνει, διαβάζει, βλέπει, μαθαίνει. Μέχρι πότε. Δεν μπορείς να το κρατήσεις αυτό μέχρι πότε. Κάποτε πρέπει να βγει η αλήθεια στην επιφάνεια. Αυτό είναι σίγουρο. Τελευταία ερώτηση για απόψε και με την πρώτη ευκαιρία θα τα ξαναπούμε. Ναι. Αν γενικότερα το βγάζεις αυτό σε άλλη μορφή, δηλαδή και σε άλλη γλώσσα, στα αγγλικά θα κυκλοφορήσει?
Ακόμα δεν το έχω σκεφτεί, Βασίλη, αλλά η αλήθεια είναι ότι το σκέφτομαι πάρα πολύ για το λόγο που προείπες εσύ ο ίδιος, ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον εδώ. Δυστυχώς, έτσι, δυστυχώς. Δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Και αν κάτι είναι να προχωρήσει, το λέω με τα λύπης, θα προχωρήσει μόνο στο εξωτερικό. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, Ρίγα, να κλείσουμε σε αυτό το σημείο. Σε ευχαριστώ θερμά. Εγώ ευχαριστώ, Βασίλη, για την πρόσκλησή σου. Ευχαριστώ τους ακροατές που καθίσανε και μας ακούσανε. Πιστεύω να τους ευχαρίστησα με αυτά που είπα. Όσοι αγαπάνε την επιστημονική φαντασία και γενικά τη φαντασία. Και σε κάποια άλλη εκπομπή μπορούμε να πούμε και περισσότερα πράγματα. Και σίγουρα, Βασίλη μου, στο Βόλο, έτσι. Αυτό. Ναι, θα μιλήσουμε όταν θα είσαι εδώ για την παρουσίαση. Ναι. Λοιπόν, και βεβαίως μας συνδέει η κοινή φιλία και με τον Σταύρο. Με τον Σταύρο, ναι, με τον Σταύρο. Ο οποίος Σταύρος, δεν σου κρύβω ότι κάνει το όλο τρέξιμο, έτσι, και στον Βόλο, να ξέρεις. Ναι, ξέρω. Κάνει όλο το όλο τρέξιμο, επειδή εγώ μακριά, δεν το λες μακριά, αλλά επειδή δεν έχω τη δυνατότητα να έρθω, τον άνθρωπο, δεν μπορώ να πω σε αυτό. Ο Σταύρος είναι το μηχανάκι εκεί στο Βόλο. Κάνει τα πάντα και τον ευχαριστώ πολύ για αυτό. Μάλιστα. Σου έχει τελευταία ερώτηση. Έχεις κάποια προσωπική εμπειρία γενικότερα στο θέμα του να έχεις δει ποτέ κάποιο UFO ή οτιδήποτε, να σου έχει τύχει κάτι μεταφυσικό στη ζωή σου? Όχι, προσωπικά όχι. Δεν έχει τύχει κάτι, όχι. Προσωπικά. Μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε ξανά. Καλή επιτυχία στο βιβλίο. Εγώ ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ, Βασίλη μου, για την πρόσκληση και τη συμμετοχή μου στην εκπομπή σου. Έγινε, να είσαι καλά. Καλό ξημέρωμα. Να είσαι καλά, Βασίλη. Καλό ξημέρωμα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ευχαριστώ και εσάς. Να είστε καλά. Ήταν ο συγγραφέας ο Ρίγας Βικιώτης, όπως είπα, ένας άνθρωπος σε καταγωγή από το Βόλο που είναι στην Αθήνα και έχει ξεχωρίσει στην επιστημονική φαντασία στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι χρειαζόμαστε γενικότερα να κάνουμε περισσότερα για το θέμα της παιδείας στην Ελλάδα. Τα βιβλία παίζουν σημαντικό ρόλο ως προς αυτό και σε αυτό και για την νεολαία και για τους πιο μεγάλους ηλικία. Χρειάζεται να επαναπροσδιορίσουμε αρχές και αξίες και σίγουρα το θέμα της γνώσης είναι πολύ σημαντικό. Αν διαβάζει κανείς, εμπλουτίζει τις γνώσεις του, όπως και να έχει. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε για απόψε με τα 3 live στο σύνολό τους. Τα ξαναλέμε, ανανεώνουμε διαδικτυακό ραντεβού. Οι εξελίξεις είναι ραγδαίες βέβαια στη Μέση Ανατολή. 150 πυράβλους έχει εκτοξεύσει την τελευταία ώρα το Ιράν. Απάντηση στο Ισραήλ. Εκρήξεις και τραυματίες στο Τελαβίβ. Ξεσηκωθείτε, λέει, στον Ιρανικό λαό ο Νετανιάχου. Ήταν μια από τις μεγαλύτερες στην ιστορία οι επιθέσεις που εξαπολύσαμε. Ο Ισραηλινός πρέσβης στον ΟΗΕ είπε: δράσαμε για να αποτρέψουμε μια απειλή που θέτει σε κίνδυνο ολόκληρο τον κόσμο. Και ο Πούτιν προτείνει να μεσολαβήσει μεταξύ του Ιράν και του Ισραήλ. Νομίζω θα είναι μια πολύ δύσκολη βραδιά και παρακολουθούμε όλοι σε όλο τον πλανήτη τι θα γίνει. Εμένω σε αυτό που είπε ο Νετανιάχου, λέει: καλεί τους Ιρανούς να ξεσηκωθούν κατά της Τεχεράνης. Μάλιστα. Αυτό είναι απίστευτο. Και μάλιστα μου λένε ότι οι Ιρανικοί πύραυλοι φάνηκαν από την Κύπρο. Και κάτοικοι στη Γάζα ζητοκράβγαζαν στο θέαμα των Ιρανικών πυράβλων. Χτυπήθηκε και το κτίριο του Ισραηλινού Υπουργείου Άμυνας στο Τελαβίβ, ενώ νωρίτερα είπαμε ότι οι Ιρανοί λένε ότι κατέρριψαν 2 Ισραηλινά μαχητικά. Θα είναι μια νύχτα πραγματικά δύσκολη. Τα παρακολουθούμε όλα. Να είστε καλά. Κλείνουμε σε αυτό το σημείο. Ευχαριστώ πολύ. Καλό ξημέρωμα σε όλους.